Σκέψου μια στιγμή στη ζωή σου που κάτι συνέβη τόσο απίστευτα ταιριαστό που δεν μπορούσες να το αγνοήσεις. Ίσως σκεφτόσουν έναν παλιό φίλο και ξαφνικά το όνομά του εμφανίστηκε στην οθόνη του τηλεφώνου σου. Ή βρέθηκες τυχαία σε ένα βιβλιοπωλείο, τράβηξες ένα βιβλίο από το ράφι και ανακάλυψες ότι η πρώτη σελίδα μιλούσε ακριβώς για το πρόβλημα που σε βασάνιζε εκείνες τις μέρες. Αυτές οι στιγμές μας αφήνουν να αναρωτηθούμε, ήταν απλή σύμπτωση ή κάτι παραπάνω? Η καθημερινότητα είναι γεμάτη με γεγονότα που μπορούμε να αποδώσουμε στην τύχη. Αλλά υπάρχουν και φορές που η σύμπτωση μοιάζει να κουβαλάει ένα μήνυμα, σαν να έχει φτιαχτεί ειδικά για εμάς. Δεν μπορούμε να την εξηγήσουμε με στατιστική, ούτε να την αποδώσουμε μόνο στην πιθανότητα. Μοιάζει να υπάρχει ένα κρυφό νήμα που συνδέει τα γεγονότα της ζωής μας με τον εσωτερικό μας κόσμο. Ο Καρλ Γιούγκ, Ελβετός ψυχίατρος, ήταν από τους πρώτους που τόλμησε να βάλει όνομα σε αυτό το φαινόμενο, συγχρονικότητα. Ένας όρος που σήμερα προκαλεί συζητήσεις σε φιλοσοφία, ψυχολογία και πνευματικότητα. Για τον Γιούγκ η συγχρονικότητα ήταν κάτι περισσότερο από περίεργες συμπτώσεις. Ήταν σημεία όπου ο εσωτερικός μας κόσμος και τα εξωτερικά γεγονότα συναντιούνται με τρόπο νοηματοδοτημένο. Αλλά πριν βουτήξουμε στις θεωρίες, αξίζει να σταθούμε σε μία ερώτηση. Γιατί τέτοιες στιγμές έχουν τόσο ισχυρή επίδραση επάνω μας? Γιατί ένα τυχαίο τηλεφώνημα ή μία λέξη σε ένα βιβλίο μας συγκλονίζει περισσότερο από όσο θα το έκανε οποιοδήποτε άλλο γεγονός? Μήπως στην πραγματικότητα δεν πρόκειται για απλά τυχαία περιστατικά, αλλά για κάτι που συνομιλεί με το υποσυνείδητό μας? Μήπως είναι ο τρόπος του κόσμου να μας υπενθυμίζει ότι όλα συνδέονται? Όσο πιο πολύ προσπαθούμε να αγνοήσουμε αυτές τις εμπειρίες, τόσο πιο επίμονες γίνονται. Και κάπου εκεί αρχίζει το μυστήριο. Πού τελειώνει η σύμπτωση και πού ξεκινά η συγχρονικότητα? Για να το καταλάβουμε, πρέπει να επιστρέψουμε στον Καρλ Γιούγκ και η ιστορία του θα σε κάνει να δεις τις δικές σου εμπειρίες με εντελώς άλλο μάτι. Ο Καρλ Γκούσταβ Γιούγκ δεν ήταν απλώς ένας ψυχίατρος. Ήταν ένας άνθρωπος που τόλμησε να αμφισβητήσει τα όρια ανάμεσα στην επιστήμη και το μυστήριο. Ενώ ο κόσμος γύρω του βυθιζόταν στη λογική, στη στατιστική και στην αιτιότητα, εκείνος παρατηρούσε κάτι που δεν μπορούσε να εξηγηθεί με τους γνωστούς νόμους. Η συγχρονικότητα, όπως την όρισε, δεν ήταν μία απλή θεωρία. Ήταν η απόπειρα να δώσει νόημα σε φαινόμενα που δεν μπορούσαν να εξηγηθούν με τον κλασικό τρόπο. Γεγονότα που δεν είχαν αιτιακή σχέση μεταξύ τους, αλλά συνέβαιναν συγχρόνως με τέτοιον τρόπο ώστε να αποκτούν προσωπικό, βαθύ νόημα για το άτομο που τα ζούσε. Για να γίνει πιο σαφές τι εννοούσε, ο Γιούγκ συνήθιζε να διηγείται ένα περιστατικό από την πρακτική του. Δεχόταν στο γραφείο του μια γυναίκα, μια ασθενή με ορθολογικό μυαλό, που αμφισβητούσε κάθε τι ανεξήγητο. Εκείνη του μιλούσε για ένα όνειρο στο οποίο της είχε εμφανιστεί ένα χρυσό σκαθάρι, ένα σκαραβαίο, σύμβολο αναγέννησης στην Αιγυπτιακή παράδοση. Καθώς του περιέγραφε το όνειρο με ηρωνία, εκείνη ακριβώς τη στιγμή ένα χτύπημα ακούστηκε στο παράθυρο του γραφείου. Ο Τζούγκ γύρισε και είδε ένα έντομο να προσπαθεί να μπει μέσα. Το άνοιξε και μπροστά στα μάτια της ασθενούς έβαλε στην παλάμη του έναν σκαθάρι σχεδόν πανομοιότυπο με εκείνον του ονείρου. Η γυναίκα σοκαρίστηκε. Η σκληρή λογική της διαλύθηκε μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Για τον Γιούγκ αυτό ήταν ένα από τα πιο καθαρά παραδείγματα συγχρονικότητας. Ένα εξωτερικό γεγονός που συγχρονίστηκε με το εσωτερικό της βίωμα, δίνοντας στην εμπειρία έναν ισχυρό μεταμορφωτικό συμβολισμό. Ο Γιούγκ πίστευε πως τέτοια περιστατικά δεν είναι τυχαία, δεν μπορούν να εξηγηθούν μόνο με πιθανότητες. Είναι στιγμές όπου ο εσωτερικός μας κόσμος συναντά τον εξωτερικό με έναν τρόπο που μας υπενθυμίζει ότι ίσως υπάρχει ένα κρυφό σχέδιο, μια βαθύτερη τάξη πέρα από την αιτιότητα. Από εκεί και πέρα, ο Γιούγκ αφιέρωσε χρόνια μελετώντας τέτοια φαινόμενα. Η συνεργασία του με τον φυσικό Wolfgang Pauli θα τον οδηγούσε ακόμη βαθύτερα στη διερεύνηση αυτού που ονόμαζε ακατανόητη συνάφεια.
Αλλά για να κατανοήσουμε πραγματικά τι σημαίνει συγχρονικότητα, πρέπει πρώτα να αναρωτηθούμε πού σταματά η απλή σύμπτωση και πού ξεκινά το νόημα. Γιατί αν όλα είναι απλώς συμπτώσεις, τότε η ζωή μας δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια αλυσίδα τυχαίων γεγονότων. Αλλά αν υπάρχει κάτι περισσότερο, αν οι συγχρονικότητες είναι μηνύματα κρυμμένα μέσα στο χάος, στο επόμενο κεφάλαιο θα δούμε πού ακριβώς χαράσεται η λεπτή γραμμή ανάμεσα στη σύμπτωση και τη συγχρονικότητα. Στη ζωή μας συμβαίνουν αμέτρητα μικρά τυχαία περιστατικά. Περπατάς στο δρόμο και βλέπεις δύο άτομα με το ίδιο παλτό. Ανοίγεις το ραδιόφωνο και παίζει το τραγούδι που άκουγες το προηγούμενο βράδυ. Θυμάσαι ένα πρόσωπο από το σχολείο και λίγες μέρες μετά τον συναντάς τυχαία στο σούπερ μάρκετ. Όλα αυτά είναι απλές συμπτώσεις, τυχαίες συγκλήσεις γεγονότων που συμβαίνουν επειδή οι πιθανότητες το επιτρέπουν. Δεν έχουν ιδιαίτερο νόημα και δεν αλλάζουν την πορεία της ζωής σου. Αλλά υπάρχουν και άλλες στιγμές που η σύμπτωση σε συγκλονίζει γιατί έρχεται σε μια στιγμή που έχει νόημα. Σκέφτεσαι να πάρεις μια μεγάλη απόφαση και τότε εμφανίζεται μπροστά σου μια φράση σε μια αφίσα που μοιάζει να απαντά ακριβώς στην αγωνία σου. Ή βρίσκεις στο δρόμο ένα παλιό αντικείμενο που συνδέεται με κάποιον αγαπημένο που έχει φύγει από τη ζωή. Αυτές οι εμπειρίες δεν είναι ουδέτερες. Είναι φορτισμένες. Σε κάνουν να νιώθεις ότι το σύμπαν με έναν παράξενο τρόπο σου ψιθυρίζει κάτι. Αυτή είναι η συγχρονικότητα. Όταν το εξωτερικό γεγονός ταιριάζει με τον εσωτερικό σου κόσμο με τέτοια ακρίβεια ώστε να δημιουργείται ένα αίσθημα νοήματος. Η διαφορά είναι λεπτή αλλά ουσιαστική. Η σύμπτωση είναι απλώς στατιστική. Η συγχρονικότητα είναι εμπειρία με νόημα. Ο Γιούγκ έλεγε ότι η συγχρονικότητα είναι μία νοηματοδοτημένη σύμπτωση. Δηλαδή δεν έχει σημασία αν το γεγονός μπορεί να εξηγηθεί με πιθανότητες, αυτό που έχει σημασία είναι το νόημα που φέρει για εμάς τη στιγμή που συμβαίνει. Αν για έναν άνθρωπο το να δει ένα κόκκινο τριαντάφυλλο στο δρόμο δεν σημαίνει τίποτα, είναι απλή εικόνα. Αλλά αν για σένα το κόκκινο τριαντάφυλλο συνδέεται με μία ανάμνηση, μία απόφαση, ένα πρόσωπο που αγάπησες, τότε εκείνη τη στιγμή πάβει να είναι απλό λουλούδι, γίνεται σύμβολο και το σύμπαν μοιάζει να σου μιλάει μέσα από αυτό. Όμως εδώ αρχίζει και η δυσκολία. Πού είναι το όριο? Πώς ξεχωρίζουμε πότε ένα γεγονός είναι απλά τυχαίο και πότε είναι συγχρονικότητα? Η απάντηση, όπως θα δούμε, δεν είναι ποτέ εύκολη, γιατί η γραμμή ανάμεσα στο τυχαίο και το νοηματοδοτημένο περνάει μέσα από τον ίδιο μας τον ψυχισμό. Για να κατανοήσουμε πώς δημιουργείται αυτό το αίσθημα νοήματος, πρέπει να βουτήξουμε πιο βαθιά στο μυαλό μας. Γιατί ίσως η συγχρονικότητα δεν ξεκινά από το σύμπαν, αλλά από το ίδιο μας το υποσυνείδητο, και εκεί κρύβεται η πραγματική δύναμή της. Κάθε στιγμή της ζωής μας το μυαλό μας δέχεται αμέτρητες πληροφορίες. Ο ήχος των αυτοκινήτων, οι κινήσεις των ανθρώπων γύρω μας, οι μυρωδιές, τα χρώματα, ακόμα και οι μικρές σκέψεις που περνούν αστραπιαία από το μυαλό μας. Οι περισσότεροι από εμάς αγνοούμε τα περισσότερα. Είναι πολύ δυνατά, πολύ γρήγορα, πολύ λεπτά για να τα επεξεργαστούμε συνειδητά. Και εδώ μπαίνει το υποσυνείδητο. Το μέρος του νου μας που βλέπει, ακούει και αισθάνεται ακόμα και όταν εμείς δεν το προσέχουμε. Το υποσυνείδητο δεν κρίνει, δεν αμφισβητεί, δεν προσπαθεί να καταλάβει αν κάτι είναι λογικό ή πιθανό. Απλώς συλλαμβάνει μοτίβα, σχέσεις, επαναλήψεις. Κάθε σύμβολο, κάθε αριθμός, κάθε επαναλαμβανόμενο γεγονός περνά από εκεί και αποθηκεύεται. Όταν μιλάμε για συγχρονικότητες, το υποσυνείδητο παίζει τον πρωταγωνιστικό ρόλο, γιατί πολλές φορές αυτά που φαίνονται τυχαία είναι στην πραγματικότητα προβολές της εσωτερικής μας κατάστασης στον εξωτερικό κόσμο. Σκέψου το σαν έναν φακό. Το υποσυνείδητο συγκεντρώνει πληροφορίες και φιλτράρει το περιβάλλον, έτσι ώστε να δεις ό,τι είναι σχετικό με εσένα τη στιγμή που το χρειάζεσαι. Για παράδειγμα, αν σκέφτεσαι έντονα ένα πρόβλημα, το
το μυαλό σου αρχίζει να σκανάρει το περιβάλλον για στοιχεία που συνδέονται με αυτό, ξαφνικά ένα αντικείμενο, ένας αριθμός ή ένα πρόσωπο φαίνεται να εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή που το χρειάζεσαι. Δεν είναι μαγεία, αλλά και δεν είναι τυχαίο. Είναι η ισχυρή συνεργασία συνειδητού και υποσυνείδητου που δημιουργεί την αίσθηση ότι το σύμπαν σε καθοδηγεί. Όμως η δύναμη του υποσυνείδητου δεν σταματά εκεί. Είναι επίσης το σημείο όπου η ενέργειά μας συναντά την πραγματικότητα. Κάθε πρόθεση που θέτουμε, κάθε φόβος που νιώθουμε, κάθε επιθυμία που θρέφουμε μέσα μας, αποτυπώνεται εκεί. Και το υποσυνείδητο αρχίζει να στέλνει μικρά σήματα στον κόσμο γύρω μας, που παίρνουμε σαν συγχρονικότητες. Είναι σαν να έχουμε ένα δικό μας προσωπικό ραντάρ, που σκανάρει για ευκαιρίες και καθοδήγηση. Κάθε άνθρωπος έχει αυτό το ραντάρ, αλλά λίγοι ξέρουν πώς να το χρησιμοποιήσουν. Οι περισσότεροι αφήνουν το μυαλό τους να τρέχει σε φόβους, αμφιβολίες και παλιές συνήθειες και έτσι χάνουν τα σήματα που θα μπορούσαν να τους καθοδηγήσουν. Όταν όμως συνειδητοποιήσεις τη δύναμη του υποσυνείδητου, μπορείς να γίνεις ο δημιουργός της ίδιας σου της εμπειρίας. Και εδώ έρχεται η μεγάλη αποκάλυψη. Η συγχρονικότητα δεν είναι μόνο έξω από εσένα, ξεκινάει από μέσα σου. Το υποσυνείδητο δημιουργεί τις συνδέσεις, το μυαλό σου τις αναγνωρίζει και η πραγματικότητα απαντά σε αυτές τις συνδέσεις με λεπτά αλλά ισχυρά σημάδια. Όταν το καταλάβεις, κάθε εμπειρία μπορεί να γίνει καθοδηγητική. Αλλά πώς μετατρέπεται αυτή η εσωτερική δύναμη σε κάτι που πραγματικά αλλάζει τη ζωή σου? Τι συμβαίνει όταν η προσοχή σου, η πρόθεση και η δράση συντονίζονται με τα μηνύματα του υποσυνείδητου? Στο επόμενο κεφάλαιο θα ανακαλύψουμε τον τρόπο που η συγχρονικότητα γίνεται εργαλείο μεταμόρφωσης και πώς να την χρησιμοποιήσεις για να πάρεις τον έλεγχο της πραγματικότητάς σου. Όταν αρχίζεις να καταλαβαίνεις το παιχνίδι που παίζει το υποσυνείδητο, η επόμενη ερώτηση είναι: πώς χρησιμοποιείς αυτά τα μηνύματα για να αλλάξεις τη ζωή σου? Η συγχρονικότητα δεν είναι απλά ένα σύνολο τυχαίων σημάτων. Είναι ένας οδηγός, ένας χάρτης που σου δείχνει την κατεύθυνση προς ευκαιρίες, συνδέσεις και αποφάσεις που μπορούν να μεταμορφώσουν την πραγματικότητά σου. Σκέψου το έτσι. Κάθε φορά που βλέπεις έναν αριθμό, ακούς ένα τραγούδι ή συναντάς ένα άτομο τη σωστή στιγμή, είναι σαν η ζωή να σου λέει «Στάσου, δες προσεκτικά, εδώ υπάρχει κάτι σημαντικό». Αυτή η στιγμή είναι η γέφυρα μεταξύ της συνειδητής προσοχής και της υποσυνείδητης καθοδήγησης. Το ερώτημα δεν είναι αν θα δεις το σημάδι, το ερώτημα είναι τι θα κάνεις όταν το δεις. Η πρώτη αρχή είναι η προσοχή. Πρέπει να είσαι σε εγρήγορση. Οι περισσότεροι άνθρωποι περνούν μέσα από αυτά τα σήματα σαν να μην υπήρχαν ποτέ. Ένα παράδειγμα. Σκέφτεσαι να αλλάξεις δουλειά και ξαφνικά βλέπεις το ίδιο λογότυπο παντού, στο δρόμο, στα social media, στις συζητήσεις. Δεν είναι τυχαίο. Το υποσυνείδητο έχει προγραμματίσει την προσοχή σου για να δεις ευκαιρίες που ήδη υπάρχουν γύρω σου. Η δεύτερη αρχή είναι η πρόθεση. Όταν αντιλαμβάνεσαι ένα σημάδι, αναρωτήσου τι σημαίνει αυτό για μένα. Η συγχρονικότητα δεν απαντά ποτέ γραμμικά, δεν λέει «τώρα θα κάνεις αυτό». Σου δείχνει τη ροή, ανοίγει πόρτες και σε καθοδηγεί προς τις ευκαιρίες. Η πρόθεση σου λειτουργεί σαν διακόπτης. Όταν θέτεις καθαρή και ειλικρινή πρόθεση, το σύμπαν αρχίζει να ευθυγραμμίζεται με αυτή. Η τρίτη αρχή είναι η δράση. Αυτό είναι το πιο κρίσιμο σημείο. Ένα σημάδι χωρίς δράση είναι απλά παρατήρηση. Αν συνεχίσεις να βλέπεις τα μηνύματα και να μην αντιδράς, η συγχρονικότητα θα μειωθεί, θα σταματήσει να εμφανίζεται. Οι πραγματικοί δημιουργοί της ζωής τους αναγνωρίζουν τα σήματα και δρούν αμέσως. Δεν περιμένουν την τελειότητα. Χρησιμοποιούν το κάθε σημάδι ως εφαλτήριο για να κάνουν την πρώτη κίνηση. Ας πάρουμε ένα πρακτικό παράδειγμα. Φαντάσου ότι αναρωτιέσαι αν πρέπει να μιλήσεις σε έναν άνθρωπο για ένα project. Στην αρχή της ημέρας βλέπεις γύρω σου πράγματα που σχετίζονται με το project.
Αργότερα ακούς μια φράση σε ένα τραγούδι που σε εμπνέει. Τέλος, συναντάς τυχαία αυτό το άτομο στο δρόμο. Όλα αυτά τα μικρά σήματα δεν είναι σύμπτωση. Αν δράσεις, πλησιάζεις, μιλάς, ξεκινάς τη συζήτηση, τότε το σύμπαν ανταποκρίνεται στην πρωτοβουλία σου και η ροή ξεκλειδώνεται. Η συγχρονικότητα λοιπόν είναι ένα εργαλείο συνεχούς καθοδήγησης. Δεν χρειάζεται να ξέρεις το σχέδιο από πριν. Χρειάζεται μόνο να παρατηρείς, να θέτεις πρόθεση και να ενεργείς. Όσο περισσότερο το κάνεις, τόσο πιο συχνά τα σημάδια εμφανίζονται. Η εμπειρία γίνεται αυτοενισχυόμενη. Η προσοχή οδηγεί σε ευκαιρίες. Οι ευκαιρίες ενισχύουν την πρόθεση. Η πρόθεση τροφοδοτεί δράση. Και η δράση ανοίγει νέες πόρτες. Αλλά υπάρχει ένα τελευταίο μυστικό που λίγοι το κατανοούν. Η συγχρονικότητα είναι πιο ισχυρή όταν συνδυάζεται με ενέργεια και συναισθηματική συνείδηση. Η χαρά, η αγάπη, η περιέργεια και η ευγνωμοσύνη είναι καταλύτες που κάνουν τα σήματα πιο έντονα και καθαρά. Αν δεις ένα σημάδι με φόβο ή άγχος, μπορεί να το παραβλέψεις ή να το παραμορφώσεις. Αν όμως το δεις με εμπιστοσύνη και ανοιχτή καρδιά, η ζωή σου αρχίζει να συνεργάζεται μαζί σου. Όμως, ακόμη και όταν καταλαβαίνεις τη δύναμη της προσοχής, της πρόθεσης και της δράσης, υπάρχει κάτι που οι περισσότεροι αγνοούν: το πώς η εσωτερική σου ενέργεια, η δόνησή σου, επηρεάζει το ίδιο το σύμπαν. Στο επόμενο κεφάλαιο θα ανακαλύψουμε πώς η συνειδητή δόνησή σου μπορεί να γίνει η απόλυτη γλώσσα με την οποία το σύμπαν σου απαντά. Αν η συγχρονικότητα είναι το σήμα, η δόνηση είναι η γλώσσα με την οποία το σύμπαν σου απαντά. Όλα στον κόσμο, από τα άστρα μέχρι το πιο μικρό κύτταρο μέσα στο σώμα σου, εκπέμπουν ενέργεια. Οι σκέψεις σου, τα συναισθήματά σου, οι φόβοι και οι επιθυμίες σου έχουν δικό τους ενεργειακό στίγμα. Και όπως ένα ραδιόφωνο που πρέπει να είναι συντονισμένο στην ίδια συχνότητα για να πιάσει ένα σήμα, έτσι και η ζωή σου ανταποκρίνεται όταν η δική σου δόνηση είναι ευθυγραμμισμένη με τις ευκαιρίες και τα μηνύματα που θέλεις να προσελκύσεις. Όταν η δόνησή σου είναι χαμηλή, γεμάτη φόβο, άγχος, θυμό ή αμφιβολία, το σύμπαν αντανακλά αυτές τις συχνότητες. Οι συγχρονικότητες μπορεί να φαίνονται σπάνιες, ακατανόητες ή δυσδιάκριτες. Αντίθετα, όταν η δόνησή σου ανεβαίνει, μέσα από χαρά, ενθουσιασμό, αγάπη ή ευγνωμοσύνη, οι πόρτες της ζωής ανοίγουν πιο εύκολα. Τα σήματα γίνονται πιο καθαρά, πιο έντονα και οι ευκαιρίες εμφανίζονται με τρόπους που μοιάζουν μαγικοί, αλλά στην πραγματικότητα είναι αποτέλεσμα ευθυγράμμισης. Μια απλή άσκηση για μια εβδομάδα παρατήρησε κάθε στιγμή που αισθάνεσαι ευγνωμοσύνη ή χαρά. Σημείωσε τις φορές που μετά από αυτές τις στιγμές κάτι τυχαίο ήξερε να εμφανιστεί, ένα μήνυμα, ένα πρόσωπο, μια ιδέα. Θα παρατηρήσεις ότι τα γεγονότα συντονίζονται με τη συναισθηματική σου κατάσταση. Η δόνησή σου δεν είναι απλώς αντίληψη, είναι δημιουργός της πραγματικότητας που βιώνεις. Οι αρχαίες διδασκαλίες μιλούν γι' αυτό με διαφορετικές λέξεις. Οι ταοιστές το ονομάζουν τσι, οι Ινδουιστές πράνα, οι μυστικιστές θεία ενέργεια. Σήμερα η επιστήμη μας λέει ότι κάθε σκέψη είναι ηλεκτρομαγνητική δόνηση. Κάθε συναίσθημα ένα κύμα που αλληλεπιδρά με τον κόσμο γύρω σου. Όσο πιο συνειδητά συντονίζεις τη δόνησή σου, τόσο πιο δυναμικά μπορείς να χρησιμοποιήσεις τις συγχρονικότητες για να δημιουργήσεις αλλαγές. Αλλά υπάρχει ένα κρίσιμο σημείο που πολλοί αγνοούν. Η δόνηση δεν σημαίνει απλώς να νιώθεις καλά. Σημαίνει να είσαι συντονισμένος με την αλήθεια σου, με την πρόθεσή σου, με τον εαυτό σου. Όταν η δόνησή σου είναι αυθεντική, όχι ψεύτικη ή καταναγκαστική, η συγχρονικότητα γίνεται εργαλείο που σου δείχνει καθαρά τον δρόμο. Και όσο πιο αληθινά ζεις, τόσο πιο έντονα εμφανίζονται οι οδηγοί της ζωής, αυτά τα μικρά, τέλεια, τοποθετημένα σήματα που σε κατευθύνουν. Ένα παράδειγμα. Φαντάσου ότι θέλεις να ξεκινήσεις ένα νέο project, αλλά νιώθεις άγχος και αμφιβολία. Τα σήματα γύρω σου μπορεί να είναι σιωπηλά ή ακατανόητα. Τώρα, αντίθετα, φαντάσου ότι νιώθεις ενθουσιασμό και περιέργεια,
ακόμα και αν δεν έχεις όλα τα δεδομένα. Ξαφνικά οι συμπτώσεις πολλαπλασιάζονται. Κάποιος σου δίνει πληροφορίες που χρειαζόσουν, βρίσκεις πόρους. Οι άνθρωποι εμφανίζονται ακριβώς τη στιγμή που χρειάζεσαι βοήθεια. Η δόνησή σου έχει γίνει μαγνήτης για την πραγματικότητα που επιθυμείς. Η δόνηση είναι η γέφυρα ανάμεσα στην πρόθεση και τη δράση, ανάμεσα στο υποσυνείδητο και το σύμπαν, ανάμεσα σε εσένα και την πραγματικότητα που δημιουργείς. Όταν συνειδητοποιήσεις αυτή τη σύνδεση, η ζωή σου σταματά να φαίνεται τυχαία και αρχίζει να ακολουθεί μοτίβα που εσύ μπορείς να διαβάσεις και να καθοδηγήσεις. Αλλά η γνώση της δόνησης από μόνη της δεν αρκεί. Υπάρχει ένα κρυφό επίπεδο, οι λεπτοί τρόποι που η ενέργεια σου συνδέεται με τους άλλους ανθρώπους και το συλλογικό πεδίο. Στο επόμενο κεφάλαιο θα μάθουμε πώς να χρησιμοποιούμε αυτή τη συλλογική ενέργεια για να πολλαπλασιάσουμε τις συγχρονικότητες και να ανοίξουμε δρόμους που φαίνονταν αδύνατοι. Μέχρι τώρα έχεις καταλάβει ότι η δόνησή σου καθορίζει το πώς αντιλαμβάνεσαι και προσελκύεις τα σήματα του σύμπαντος, αλλά η ενέργεια δεν κινείται ποτέ μόνη της. Όπως κάθε κύμα επηρεάζει το νερό γύρω του, έτσι και η δική σου δόνηση αλληλεπιδρά με τις δονήσεις των ανθρώπων γύρω σου, με το συλλογικό πεδίο και με τις ενέργειες που κυκλοφορούν αόρατα σε όλο τον κόσμο. Κάθε άνθρωπος, κάθε ομάδα, κάθε κοινότητα, ακόμα και κάθε χώρα λειτουργεί σαν ένας ενεργειακός κόμβος. Οι σκέψεις, τα συναισθήματα και οι πράξεις τους δημιουργούν κύματα που διαχέονται πέρα από το άτομο. Όταν η δόνησή σου είναι σε αρμονία με αυτή τη συλλογική ενέργεια, οι συγχρονικότητες πολλαπλασιάζονται. Οι τυχαίες συναντήσεις μετατρέπονται σε στρατηγικές συγκυρίες. Οι ευκαιρίες φαίνεται να εμφανίζονται από το πουθενά και οι δρόμοι που ήταν αδιέξοδοι ανοίγουν μπροστά σου. Σκέψου αυτό. Κάθε φορά που νιώθεις έντονη σύνδεση με έναν άλλο άνθρωπο, είτε μέσα από κοινά συναισθήματα, κοινές αξίες, είτε απλώς κοινές εμπειρίες, οι ενέργειές σας δημιουργούν ένα είδος συγχρονισμένου πεδίου. Σε αυτό το πεδίο, τα γεγονότα αρχίζουν να ευθυγραμμίζονται με τρόπους που ξεπερνούν το ατομικό επίπεδο. Ένα μήνυμα που περιμένεις, μια ευκαιρία που αναζητάς ή μια απάντηση σε μια σημαντική σου ερώτηση εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή που χρειάζεται, όχι μόνο για σένα, αλλά για όλους όσους συμμετέχουν στην ίδια ενεργειακή ροή. Η αρχαία σοφία μιλά γι' αυτό με διαφορετικούς όρους. Οι μυστικιστές αναφέρονται στην ενότητα όλων των πραγμάτων. Οι σοφοί λένε ότι ό,τι επηρεάζει το ένα, επηρεάζει το όλον, ενώ η σύγχρονη επιστήμη το περιγράφει ως συλλογική συνείδηση. Όταν κατανοήσεις πώς λειτουργεί αυτή η σύνδεση, αντιλαμβάνεσαι ότι οι συγχρονικότητες δεν είναι απλώς ατομικά φαινόμενα. Είναι ένα παιχνίδι συντονισμένων ενεργειών που απλώνεται πέρα από σένα. Αλλά υπάρχει μια κρίσιμη λεπτομέρεια. Για να λειτουργήσει αυτή η συλλογική ενέργεια προς όφελός σου, δεν αρκεί απλώς να παρατηρείς. Πρέπει να συμμετέχεις ενεργά. Κάθε θετική σκέψη, κάθε αυθεντική πρόθεση, κάθε πράξη καλοσύνης ή δημιουργίας ενισχύει το πεδίο. Και όσο περισσότερο συνδέεσαι με τους άλλους σε αληθινό επίπεδο, τόσο πιο ισχυρή γίνεται η ροή των συγχρονικοτήτων γύρω σου. Μπορείς να φανταστείς τη συλλογική ενέργεια σαν ένα αόρατο δίκτυο φωτός που διασχίζει τον πλανήτη. Όταν συντονίζεσαι με αυτό το δίκτυο, γίνεσαι μέρος μιας μεγαλύτερης διαδικασίας καθοδήγησης. Οι τυχαίες συναντήσεις δεν είναι τυχαίες. Οι μαγικές συμπτώσεις δεν είναι συμπτώσεις. Είναι το σύμπαν που συνεργάζεται με την ενέργεια σου και με την ενέργεια όλων των συνδεδεμένων γύρω σου για να σε κατευθύνει προς το σωστό μονοπάτι. Η συλλογική ενέργεια είναι το κλειδί για να πολλαπλασιάσεις τη δύναμη των συγχρονικοτήτων. Όσο περισσότερο κατανοείς τη δυναμική των συνδέσεων, τόσο πιο εύκολα θα μπορείς να αναγνωρίσεις τα μοτίβα που το σύμπαν σου στέλνει και να τα χρησιμοποιήσεις για να αλλάξεις τη ζωή σου. Αλλά ακόμα και με υψηλή δόνηση και συντονισμό με τη συλλογική ενέργεια, υπάρχει ένας παράγοντας που συχνά καθορίζει αν οι συγχρονικότητες οδηγούν σε πραγματική αλλαγή.
η συνειδητή δράση. Στο επόμενο κεφάλαιο θα μάθουμε πώς να μετατρέπουμε τα σημάδια και τα μηνύματα του σύμπαντος σε αποφασιστικές κινήσεις που ανοίγουν νέες πραγματικότητες. Μέχρι τώρα έχεις κατανοήσει δύο βασικές αλήθειες. Πρώτον, η δόνησή σου καθορίζει το τι παρατηρείς και προσελκύεις, και δεύτερον, η συλλογική ενέργεια πολλαπλασιάζει τη δύναμη των συγχρονικοτήτων. Αλλά όλα αυτά μένουν άχρηστα αν δεν τα συνδέσεις με κάτι πρακτικό, τη συνειδητή δράση. Οι συγχρονικότητες είναι οι ψίθυροι του σύμπαντος, οι λεπτές ενδείξεις ότι βρίσκεσαι στο σωστό μονοπάτι ή ότι χρειάζεται να κάνεις μία στροφή. Αλλά οι ψίθυροι δεν γίνονται πραγματικότητα από μόνοι τους. Χρειάζεται να απαντήσεις, να κινηθείς, να πάρεις την απόφαση που η καρδιά σου ή η διαίσθησή σου σου δείχνει. Όταν βλέπεις ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο αριθμών, ένα τυχαίο μήνυμα ή μία τυχαία συνάντηση, η στιγμή αυτή δεν είναι για να τη χαζέψεις, είναι η στιγμή να δράσεις. Σκεφτείτε τη συνειδητή δράση σαν τον σύνδεσμο μεταξύ της αόρατης καθοδήγησης και της υλικής πραγματικότητας. Η δόνησή σου ανοίγει τις πόρτες, αλλά η δράση σου περνά μέσα από αυτές. Χωρίς δράση, η συγχρονικότητα παραμένει απλώς μια όμορφη σύμπτωση. Με δράση γίνεται η αφετηρία ενός νέου κεφαλαίου στη ζωή σου. Για να δράσεις συνειδητά χρειάζεται τρία πράγματα: προσοχή, εμπιστοσύνη και αποφασιστικότητα. Προσοχή για να αναγνωρίζεις τα μοτίβα και τα σημάδια, εμπιστοσύνη για να μην αμφιβάλλεις για την εγκυρότητα των ενδείξεων και αποφασιστικότητα για να κάνεις το πρώτο βήμα ακόμα και αν δεν βλέπεις ολόκληρη την εικόνα μπροστά σου. Στο σημείο αυτό η ζωή μετατρέπεται σε συνεργασία με το σύμπαν. Κάθε μικρή απόφαση που παίρνεις με βάση τα μηνύματα που λαμβάνεις ενισχύει τη ροή των συγχρονικοτήτων. Κάθε δράση που ευθυγραμμίζεται με τη δόνηση σου ενεργοποιεί περισσότερα μοτίβα, δημιουργώντας έναν κύκλο θετικής ενίσχυσης. Παρατηρείς, εμπιστεύεσαι, ενεργείς και η ζωή σου αρχίζει να μεταμορφώνεται μπροστά στα μάτια σου. Αυτός είναι ο τρόπος να γίνεις συνειδητός δημιουργός, να αναγνωρίζεις τα σημάδια, να διαβάζεις τα μοτίβα και να μετατρέπεις κάθε ένδειξη σε ένα αποφασιστικό βήμα προς την πραγματικότητα που επιθυμείς. Η συγχρονικότητα σταματά να είναι τυχαία και γίνεται εργαλείο. Κάθε σύμπτωση γίνεται ευκαιρία, κάθε σημάδι γίνεται οδηγός. Και η πιο σημαντική αλήθεια: όσο περισσότερο εμπιστεύεσαι και ενεργείς, τόσο πιο έντονα εμφανίζονται οι συγχρονικότητες. Η ζωή δεν είναι πλέον ένα σύνολο τυχαίων γεγονότων. Είναι μια αρμονική ροή, μια συνεχή συνεργασία μεταξύ της ενέργειάς σου και της μεγαλύτερης συνειδητότητας που σε περιβάλλει. Τώρα που ξέρεις πώς να παρατηρείς, να συντονίζεσαι και να ενεργείς, μένει ένα τελευταίο μυστικό: πώς να μετατρέψεις αυτή τη γνώση σε έναν τρόπο ζωής που θα κάνει κάθε μέρα μία σειρά από συνειδητές συγχρονικότητες. Στο επόμενο μέρος θα μάθεις πώς να ζεις σε μόνιμη ροή, όπου η καθοδήγηση του σύμπαντος γίνεται η φυσική σου κατάσταση. Μέχρι τώρα έχεις μάθει ότι ο κόσμος δεν είναι τυχαίος, ότι οι συγχρονικότητες δεν είναι απλές συμπτώσεις και ότι η δική σου δόνηση καθορίζει ποιες ευκαιρίες θα εμφανιστούν στη ζωή σου. Αλλά τώρα μπαίνουμε στο πιο κρίσιμο σημείο: πώς να ζεις σε μόνιμη ροή, όπου η καθοδήγηση του σύμπαντος δεν είναι απλώς στιγμιαία εμπειρία, αλλά καθημερινή πραγματικότητα. Ζώντας τη ροή σημαίνει να μετατρέπεις την προσοχή σου σε ένα μόνιμο εργαλείο παρατήρησης, την πρόθεση σε έναν σταθερό οδηγό και τη δράση σε μια φυσική συνέχεια της συνειδητότητάς σου. Είναι η στιγμή που οι συγχρονικότητες σταματούν να είναι τυχαία μηνύματα και γίνονται μέρος ενός μεγαλύτερου σχεδίου που συνδημιουργείς εσύ κάθε μέρα, κάθε στιγμή. Η συνειδητή ζωή στη ροή απαιτεί τρία στοιχεία: παρουσία, ευθυγράμμιση και εμπιστοσύνη.
Η παρουσία σου επιτρέπει να βλέπεις τα μοτίβα που πριν περνούσαν απαρατήρητα. Η ευθυγράμμιση σου φέρνει ενέργεια, συγκέντρωση και πρόθεση σε κάθε σκέψη και δράση. Και η εμπιστοσύνη είναι το κλειδί. Να αφήνεις τη ζωή να σε καθοδηγεί, να μην αμφιβάλλεις για τα σημάδια και να τολμάς να κάνεις το πρώτο βήμα ακόμα και όταν η λογική σου θέλει αποδείξεις. Σκεφτείτε τη ζωή σας σαν ένα μουσικό κομμάτι. Κάθε συγχρονικότητα είναι μια νότα, κάθε ένδειξη μια μελωδία και η δική σου πρόθεση είναι η σύνθεση που δίνει νόημα σε κάθε ήχο. Όταν συντονιστείς με τον ρυθμό της ενέργειας γύρω σου, τα γεγονότα αρχίζουν να ρέουν σαν μουσική. Κάθε άνθρωπος, κάθε ευκαιρία, κάθε απρόσμενη στιγμή εμφανίζεται ακριβώς όταν χρειάζεται. Αλλά η ροή δεν σημαίνει παθητικότητα. Αντίθετα, σημαίνει ενεργό συμμετοχή σε κάθε στιγμή. Οι συγχρονικότητες είναι η γλώσσα του σύμπαντος και η δράση σου είναι η μετάφραση αυτής της γλώσσας στην πραγματικότητα. Όσο περισσότερο εμπιστεύεσαι, όσο πιο αποφασιστικά δράς, τόσο πιο έντονα και συχνά εμφανίζονται οι συγχρονικότητες. Το σύμπαν δεν ανταμείβει την αδράνεια, ανταμείβει τη συμμετοχή, την τόλμη και την ειλικρινή πρόθεση. Όσο ζεις με επίγνωση, μαθαίνεις να διαβάζεις τα σημάδια σαν ένα χάρτη που οδηγεί στη ζωή που πάντα επιθυμούσες. Κάθε στιγμή γίνεται μια ευκαιρία να συνδεθείς με την αόρατη καθοδήγηση, να δημιουργήσεις, να εμπνεύσεις και να μεταμορφώσεις τον κόσμο σου. Δεν υπάρχει τυχαίο, δεν υπάρχει χάος. Υπάρχει μόνο μια συνεχής ροή ενέργειας που σε περιβάλλει, που ανταποκρίνεται σε κάθε σκέψη, συναίσθημα και πρόθεση σου. Και τώρα, το μεγαλύτερο μυστικό. Η ζωή στη ροή δεν είναι προνόμιο λίγων, αλλά δυνατότητα για κάθε άνθρωπο που αποφασίζει να δει, να εμπιστευτεί και να δράσει. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ανοίξεις τα μάτια σου, να σταθείς στη στιγμή και να αφήσεις τις συγχρονικότητες να γίνουν η πυξίδα σου. Τώρα που καταλαβαίνεις τη δύναμη των συγχρονικοτήτων και τη ροή της ζωής, η επιλογή είναι δική σου. Θα συνεχίσεις να ζεις τη λογική της τυχαίας σύμπτωσης ή θα γίνεις συνειδητός δημιουργός, συντονισμένος με κάθε σημάδι που η ζωή σου στέλνει. Κάθε απόφαση που παίρνεις από εδώ και πέρα θα είναι η απόδειξη ότι μπορείς να ζήσεις τη ζωή σου με ροή, συνειδητότητα και σκοπό. Η επιλογή ανήκει σε σένα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Τέλος, αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.